εδώ τώρα έχουμε τις πλέον αποδοχές, μπόνους και τα λοιπά. Πέρυσι στη σεζόν επάνω δημιουργήθηκαν προβλήματα 8-0-41-27-64. Μάλιστα. Αυτή είναι η δική μας εταιρεία, εντάξει, λειτουργεί σαν τεστ. Δημιουργήθηκαν προβλήματα γιατί μας στέλνατε μηνύματα τα οποία δεν ήταν διευκρινισμένα. Δεν ξέραμε ποιος εργαζόμενος έχει πάρει αυτό το μπόνους. Γράφατε σκέτα μικρά ονόματα, Βαγγέλης, 300 ευρώ, φιλοδορήματα. Ποιος είναι ο Βαγγέλης με τα 300 ευρώ φιλοδορήματα? Γράφατε Αλή, μπόνους 150 ευρώ. Πού να τα βρούμε όλα αυτά? Τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι απλοποιούμε με αυτό εδώ τον τρόπο και αποφεύγουμε τα λάθη, έτσι. Ενημερώνεται αυτόματα το λογισμικό που μας βγάζει, που μας δίνει, συγγνώμη, τη μισθοδοσία. Με αυτό εδώ, εργαζόμενος, όπως βλέπετε εδώ, τεστ, είναι το τεστ σας είπα, το αφημί του εργαζόμενου τεστ και αυτό. Εδώ γράφουμε τα μπόνους και τα λοιπά και αποθηκεύεται. Έχουμε επιλέξει βέβαια πρώτα το μήνα, έτσι. Δεν είναι κάτι δύσκολο τώρα να επιλέξω εδώ ένα μήνα και να πω ότι θέλω αυτό το μήνα είτε εκείνον είτε τον άλλον. Δεν είναι τίποτα δύσκολο σε αυτά. Έτσι, και αποθήκευσε, αυτόματα ενημερώθηκε το λογισμικό. Απλά πράγματα. Λοιπόν, πίσω στους εργαζόμενους, όχι, δεν μας ενδιαφέρει. Είναι ενιαίο το μπόνους και το φιλοδόρημα. Αν πιστεύετε ότι θέλετε και κάποιο άλλο πεδίο να συμπληρώσουμε, εμείς δεν το βρήκαμε απαραίτητο. Και πάμε εδώ τώρα στο κλου της υπόθεσης. Λοιπόν, εδώ έχουμε την υποστήριξη. Η υποστήριξη είναι ο βοηθός σας για τη συμπλήρωση όλων των παραπάνω, όλων των προηγούμενων εντύπων. Μπορείτε μέσω αυτού, δηλαδή παράδειγμα, τώρα προσέξτε, θα κάνω πολλές ανορθογραφίες, έτσι. Θέλω, το προσέχετε αυτό που γράφω, έτσι, να κάνω προσλήψεις. Εδώ τώρα θα μας εμφανίσει και θα μας πει τι πρέπει να κάνουμε. Είναι, όπως λέμε, η υποστήριξη. Τι μας γράφει εδώ? Θα σας μεταφέρω στη σελίδα και ήρθε ο βοηθός δεξιά. Ωραία. Εδώ τώρα επιλέγω πώς θα κάνω την πρόσληψη, το ε3. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, τι θέλω? Εκεί θα συμπληρώσετε αφημί, στοιχεία εργαζομένου, άμκα, πρόσληψη, αποδοχές κλπ. Και μετά δημιουργία και επισύναψη ουσιωδών όρων σε PDF. Εδώ, εάν θέλω, αλλά ας το αφήσουμε αυτό, ή οποιαδήποτε άλλη εργασία θέλω, παράδειγμα, πώς περνάω, συνεχίζω εγώ την ανορθογραφία, φιλοδορήματα. Εντάξει. Ωραία. Εδώ μας δίνει την απάντηση. Πώς θα δουλέψουμε μέσα στο έντυπο. Φτάνουν αυτά. Πάμε τώρα σε κάτι διαφορετικό, εκτός την υποστήριξη δηλαδή της ίδιας της εφαρμογής. Τι έχουμε? Έχουμε και ερωτήσεις. Εργαζόμενος, 5 έτη στην ίδια εταιρεία. Δικαιούται συνεχίζεται η ανορθογραφία συνεχίζεται. Λοιπόν,
Διαβάζει και τα Greeklists, ξέχασα να το πω αυτό. Δεν έχει και πολύ νόημα τώρα. Ωραία. Δηλαδή έχουμε, όπως έχουμε ξαναπεί και παλιότερα, έχουμε μπροστά μας έναν πελάτη μας ρωτάει κάτι συγκεκριμένο και του απαντάμε. Αυτό που μας ρώτησε. Λέει, δικαιούται και άδεια? Συνεχίζουμε εμείς και πόση άδεια. Έπρεπε να το κάνω γκρίκλις αυτός. Λοιπόν, έχουμε εδώ ο εργαζόμενος πενθήμερος εξαημέρος που μας ρωτάει. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι πρέπει οι ερωτήσεις να είναι πιο στοχευμένες. Λοιπόν, σε πενταήμερο δικαιούται 22 μέρες, σε εξαήμερο δικαιούται 26 μέρες. Λοιπόν, επειδή πιστεύω ότι σας κούρασα πάρα πολύ, θα προσπαθήσουμε αυτό το βίντεο να το κόψουμε σε α και β μέρος. Εάν δεν καταφέρουμε αυτό, θα δούμε πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, αυτό τώρα που μας ενδιαφέρει είναι να πούμε δύο λόγια για την AskBook. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα σας το πω σε λιγάκι. Λοιπόν, Νίκο, εδώ να το κόψεις και ξαναρχίζουμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, έχουμε ένα θέμα, το ιστορικό της AskBooks. Η AskBooks ξεκίνησε το 2009, πάντα με πρωτοποριακά προϊόντα. Το 2015 ξεκίνησε την έρευνα και τη δημιουργία λογισμικού, το οποίο να δουλεύει σε web μορφή, σε δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο να είναι αυτά τα οποία μπορεί να δει, να εκτυπώσει οι λέξεις που χρησιμοποιούν για να γίνονται πιο κατανοητές, έτσι, όσο μπορώ πιο απλά. Να μπορέσει ο πελάτης μας να δει τις εργασίες που έχουμε κάνει με εύκολο τρόπο.